Ο ηθοποιός Πάνος Σταθακόπουλος είναι ένας από τους αγαπημένους κωμικούς της Ελλάδας και το ελληνικό κοινό του τρέφει μεγάλη αδυναμία, καθώς και σαν άνθρωπος είναι ένας απλός και προσιτός άνθρωπος. Πέρσι τον απολαύσαμε στη μικρή οθόνη στην τηλεοπτική σειρά «Συμπέθερα από τα τύρανα», η οποία σειρά σάρωσε τη τηλεθέαση. Ο ηθοποιός δεν είχε εύκολα παιδικά χρόνια και σε μια συνέντευξή του υπήρξε αποκαλυπτικός. Ο Πάνος Σταθακόπουλος μίλησε για τα φτωχικά παιδικά του χρόνια που πέρασε χωρίς ρεύμα και με το σπίτι του να πλημμυρίζει. Μίλησε για τις σπουδές του σε ιερατική σχολή, τα πρώτα δύσκολα χρόνια στην Αθήνα, όταν δούλευε ως μικροπολιτής στο δρόμο, αλλά και πως η Αγία Μαρίνα του έσωσε τη ζωή από σοβαρά ατύχημα που είχε. Ο ηθοποιός μάλιστα δεν αποκλείει το ενδεχόμενο μελλοντικά να γίνει ιερέας. Ακολουθεί αυτούσια συνέντευξη του Πάνου Σταθακόπουλου. Τι αναμνήσεις έχετε από τα παιδικά σας χρόνια? Γεννήθηκα στην Αμαλιάδα, πολύ κοντά στην αρχαία Ελίδα. Το χωριό μου λέγεται Άγιος Δημήτριος. Έμεινα στο χωριό μου μέχρι 12 χρονών που τελείωσα το δημοτικό. Τα χρόνια ήταν πολύ δύσκολα οικονομικά. Παρότι το χωριό μου είναι κοντά στην Αμαλιάδα, το ρεύμα ήρθε όταν πήγαινα στη Δευτέρα Δημοτικού. Εδώ στην Αθήνα έχω το λιχνάρι που ανάβαμε σπίτι μας για να διαβάζουμε τον αδελφό μου. Μέναμε σε ένα πλήνθινο σπίτι, το οποίο επειδή ήταν τέτοια η θέση του, πλημμύριζε σχεδόν κάθε χειμώνα. Θυμάμαι χαρακτηριστικά τους γονείς μου να μας βγάζουν νύχτα από το παράθυρο, εμένα και τον αδελφό μου για να μας σώσουν από βέβαιο πνιγμό. Νερό στο σπίτι δεν είχαμε και βγάζαμε τα πηγάδια, ενώ οι γυναίκες έπλανε τα ρούχα στα λαγκάδια. Θέρμανση δεν είχαμε παρά μόνο το τζάκι. Λόγω του ότι τα καλοκαίρια δουλεύαμε κάθε μέρα στα χωράφια και μαζεύαμε πιπεριές για τουρσί, δεν μπορούσαμε να πάμε στη θάλασσα. Από όλες αυτές τις δυσκολίες που ανέφερα, θα περίμενε κανείς να έχω άσχημες αναμνήσεις. Συμβαίνει όμως ακριβώς το αντίθετο. Έχω τις πιο όμορφες αναμνήσεις. Γιατί είχα και έχω μια υπέροχη και αγαπημένη οικογένεια, η οποία μας έδωσε πολύ αγάπη, πολύ χαρά και αισιοδοξία, γλέντια, τραγούδια και αστεία, και μας έμαθε να ζούμε με αρχές και να αρκούμαστε και με τα λίγα. Πώς αποφασίσετε να φοιτήσετε σε ιερατική σχολή και τι αποκομίσατε? Τελειώνοντας το δημοτικό, έφυγε ο αδελφός μου για την Αθήνα και ο ξάδελφός μου, ίδια ηλικία με μένα, έφευγε για την ιερατική σχολή της Πάτμου για να γίνει ιερέας. Ζήλευα που έφυγε ο αδελφός μου και έπρεπε να βρω κάποιο σοβαρό λόγο για να με αφήσουν οι γονείς μου να φύγω κι εγώ από το χωριό. Η μόνη καλή δικαιολογία ήταν να πω ότι θα πάω μαζί με τον ξάδελφό μου, γιατί ήθελα κι εγώ να γίνω παπάς. Επειδή όμως οι θέσεις στην Πάτμο ήταν κλεισμένες, εγώ πήγα στην Τίνο. Εκεί έμεινα 5 χρόνια. Αυτά τα 5 χρόνια στην Τίνο αποκόμισα πάρα πολλές εμπειρίες. Άνοιξα τα φτερά μου. Ένιωθα ότι πήρα τη ζωή μου στα χέρια μου και πήγα εκεί που ήταν η επιλογή μου. Επειδή ήταν οικοτροφείο και υπήρχε αυστηρό πρόγραμμα, έμαθα να υπακούω. Έμαθα να συνεργάζομαι και να μοιράζομαι πράγματα και πειθαρχία. Ευτύχησα να έχω πολύ καλούς καθηγητές και ένα φωτισμένο διευθυντή, που ήταν ιερομόναχος, χωρίς παροπίδες, και ο οποίος, βλέποντας την κλίση μου και την αγάπη μου για το θέατρο, μου έδινε την άδεια και ανέβαζα παραστάσεις στη σχολή και με παρότρινε να πάω σε δραματική σχολή για να βρω το δρόμο μου. Έχετε δηλώσει ότι οι γονείς σας ήταν αντίθετοι στο να γίνετε ηθοποιός. Πότε αποδέχτηκαν την επιλογή σας? Οι γονείς μου ήταν αντίθετοι στο να γίνω ηθοποιός για συγκεκριμένους λόγους. Τα χρόνια τότε ήταν τελείως διαφορετικά. Η νοοτροπία σχεδόν όλων ήταν να βρεις μια δουλίτσα, κυρίως στο δημόσιο. Δεν είχαμε κανένα γνωστό στο καλλιτεχνικό χώρο και ήταν σε όλους μας ένας άγνωστος κόσμος, με απίστευτη ανασφάλεια. Άσε που το να γίνεις θεατρίνος ήταν σαν ντροπή. Βλέποντας όμως την επιμονή μου και την αγάπη μου, αλλά και την αφοσίωσή μου στην υποκριτική, άρχισαν να συμβιβάζονται με την ιδέα. Όταν σχεδόν αμέσως μετά τη σχολή πήγα στο Εθνικό Θέατρο, άρχισα και έπαιζα στην τηλεόραση. Και έβλεπαν ότι ζω από τη δουλειά μου και είμαι ευτυχισμένος. Το αποδέχτηκαν και μάλιστα καμαρώνουν τώρα και χαίρονται. Επειδή με βλέπουν στην τηλεόραση, αλλά κυρίως όταν ακούν και γνωρίζουν ανθρώπους του χώρου να μιλούν για μένα με τα καλύτερα λόγια. Τα πρώτα χρόνια που ήρθατε στην Αθήνα, δουλεύατε ως μικροπολιτής, σωστά? Ήταν δύσκολες οι εποχές τότε. Ναι, ήταν πολύ δύσκολες εποχές. Αλλά ήταν τέτοιο το πάθος μου για το θέατρο και ήμουν τόσο νέος που οι δυσκολίες μου έδιναν δύναμη να παλέψω μόνος μου για τα όνειρά μου. Ήρθα στην Αθήνα και έμενα στις θείες μου μέχρι να βρω σπίτι και δουλειά. Τότε ήταν πολύ δύσκολο να βρεθεί σπίτι και μάλιστα με χαμηλό ενοίκιο. Έπειτα από αρκετό ψάξιμο βρήκα ένα υπόγειο στην περιοχή Γκίζη. Ήταν πολύ μικρό με υγρασία, με μια παλιά τρίφυλλη ντουλάπα που έτριζε, ένα καναπέ τρισάθλιο και μια ασπρόμαυρη τηλεόραση που είχε μόνο εικόνα. Ένιωθα όμως σαν βασιλιάς. Έμεινα μόνος, έπαιρνα τη ζωή μου στα χέρια μου. Έκανα διάφορες δουλειές για να πληρώνω τις υποχρεώσεις μου. Έπρεπε όμως να βρω μια δουλειά που θα με επέτρεπε να έχω όλα τα απογεύματα ελεύθερα και να πηγαίνω στη δραματική σχολή.
Έτσι λοιπόν, αποφάσισα και έγινα μικροπολιτής και είχα πάγκο σε Αεόλου και Ευρυπίδου. Δούλευα από το πρωί μέχρι τις 3 και μετά πήγαινα στη σχολείο στις 10 το βράδυ. Θα ήθελα λοιπόν τώρα να αναφερθούμε στην πίστη σας στο Θεό και στα 2 θαύματα που βιώσατε. Μπορείτε να μας αναφέρετε τι είχε συμβεί, αλλά και για την προστάτηδά σας στην Αγία Μαρίνα. Όντως, 2 φορές γλίτωσα από βέβαιο θάνατο. Η μία ήταν στην Εθνική, όπου χωρίς να καταλάβω πώς και γιατί, τούμπαρε 3 φορές στα αμάξι και βγήκα χωρίς αμυχή. Και η άλλη ήταν σε περιοδεία με το Εθνικό Θέατρο, που ήμουν στο αυτοκίνητο με άλλους 3 συναδέλφους. Και από θαύμα δεν πέσαμε σε μια μεγάλη χαράδρα. Ήταν 17 Ιουλίου, ανήμερα της Αγίας Μαρίνας. Έχετε έρθει ποτέ αντιμέτωπες με το θάνατο? Σας φοβίζει ο θάνατος? Η ζωή είναι δώρο. Και σαν δώρο τη χαίρομαι και την απολαμβάνω όσο καλύτερα μπορώ. Από τη στιγμή που γεννιόμαστε, το μόνο σίγουρο και το μόνο δεδομένο είναι πως θα πεθάνουμε. Ως εκ τούτου, ως ρεαλιστής ξέρω ότι θα έρθει, αλλά εύχομαι να αργήσει. Όμως, αν τύχει για κάποιον λόγο να επέλθει το μοιραίο, δεν με φοβίζει. Το μόνο που με φοβίζει και με τρομάζει είναι να μου συμβεί κάτι άσχημο που θα με καθυλώσει σε ένα κρεβάτι και θα πονάω και να υποφέρω, με τη βεβαιότητα ότι δεν θα υπάρχει βελτίωση. Με μία λέξη, με φοβίζει η ανημποριά.